Έχετε νιώσει ποτέ μια σπίθα με μια γυναίκα και δεν είστε σίγουροι αν την ένιωθε κι αυτή? Σήμερα θα μοιραστώ 3 ανεπαίσθητα σημάδια ότι ήδη βιώνει την επιθυμία. Και πιστέψτε με, το τρίτο συμβαίνει ακριβώς μπροστά στα μάτια των περισσότερων ανδρών και σχεδόν κανείς δεν το αντιλαμβάνεται εγκαίρος. Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω. Είμαι η Mary Smith, παρουσιάστρια του καναλιού Mindful Senior Living στο YouTube. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι πολλοί άνδρες αισθάνονται κάτι, αλλά δυσκολεύονται να κατανοήσουν τα ήσυχα, σχεδόν αόρατα σήματα που στέλνει μια γυναίκα όταν η επιθυμία έχει ήδη αρχίσει να αναπτύσσεται. Πριν εμβαθύνουμε σε αυτά τα σημάδια, υπάρχει κάτι βαθιά σημαντικό που θέλω να καταλάβετε. Αν έχετε βρεθεί ποτέ να συζητάτε μια συζήτηση στο μυαλό σας, αναρωτώμενοι αν μια γυναίκα ενδιαφερόταν για εσάς ή όχι. Αν έχετε φύγει ποτέ από μια στιγμή μόνο και μόνο για να συνειδητοποιήσετε αργότερα ότι μπορεί να έχετε χάσει κάτι, αυτό δεν σημαίνει ότι είστε ανίδεοι, αμήχανοι ή ότι σας λείπει η αυτοπεποίθηση. Απλώς σημαίνει ότι κανείς δεν σας έμαθε ποτέ πώς να διαβάζετε τη γλώσσα της γυναικείας επιθυμίας. Και αυτή η γλώσσα είναι πολύ διαφορετική από αυτήν στην οποία έχουν συνηθίσει οι περισσότεροι άνδρες. Βλέπετε, οι άνδρες και οι γυναίκες τείνουν να βιώνουν την έλξη με αρκετά διαφορετικούς τρόπους. Για πολλούς άνδρες, η έλξη είναι απλή. Παρατηρείς κάποιον, νιώθεις έλξη προς αυτόν και θέλεις να κινηθείς προς αυτή την κατεύθυνση γρήγορα. Αλλά για πολλές γυναίκες, η έλξη εκτιλήσεται πιο σταδιακά και πιο ήσυχα. Δεν είναι μια ξαφνική ορμή προς τα εμπρός. Είναι περισσότερο σαν να ανοίγεις μικρές πόρτες μία κάθε φορά και να παρακολουθείς ποιος τις προσέχει. Οι γυναίκες συχνά δοκιμάζουν πρώτα το συναισθηματικό περιβάλλον. Παρατηρούν, δημιουργούν μικρές στιγμές, αναζητούν ασφάλεια, περιέργεια και αμοιβαίο ενδιαφέρον πριν επιτρέψουν στην επιθυμία να προχωρήσει. Και αν προσέχεις προσεκτικά, θα παρατηρήσεις κάτι αξιοσημείωτο. Οι γυναίκες σπάνια ανακοινώνουν το ενδιαφέρον τους δυνατά. Το υπονοούν απαλά. Αυτές οι νήξεις εμφανίζονται στη γλώσσα του σώματος, σε μικρές συμπεριφορές, στην οπτική επαφή, στον τόνο της φωνής και στον τρόπο που μια γυναίκα τοποθετείται γύρω σου. Εμφανίζονται σε στιγμές τόσο διακριτικές που αν ανοιγοκλείσεις τα μάτια σου, μπορεί να τις χάσεις εντελώς. Αλλά μόλις καταλάβεις τι ψάχνεις, κάτι απίστευτο αρχίζει να συμβαίνει. Ξαφνικά αρχίζεις να παρατηρείς μοτίβα. Καταστάσεις που κάποτε σου φαινόταν μπερδεμένες αρχίζουν να βγάζουν νόημα. Στιγμές που παλιά περνούσαν απαρατήρητες αρχίζουν να ξεχωρίζουν ξεκάθαρα. Και αυτό ακριβώς θα εξερευνήσουμε σήμερα. Αλλά πριν προχωρήσουμε παρακάτω, θέλω να σας ρωτήσω κάτι προσωπικό. Έχετε ποτέ κοιτάξει πίσω σε μια στιγμή από χρόνια πριν και ξαφνικά συνειδητοποιήσετε ότι μπορεί να της άρεσαν? Ίσως ήταν μια συνάδελφος που πάντα έβρισκε δικαιολογίες για να έρθει να σας μιλήσει. Ίσως ήταν κάποιος σε μια συγκέντρωση που φαινόταν να μένει κοντά σας λίγο περισσότερο από όσο χρειαζόταν. Ίσως ήταν μια γυναίκα που γέλασε με τα αστεία σας λίγο περισσότερο από όλους τους άλλους. Εκείνη την εποχή το αγνοήσατε. Υπθέσατε ότι ήταν απλώς φιλική. Αλλά αργότερα αναρωτηθήκατε. Αν σας έχει συμβεί ποτέ αυτό, θέλω να ξέρετε ότι δεν είστε μόνοι. Συμβαίνει σε εκατομμύρια άνδρες. Και ο λόγος δεν είναι η έλλειψη νοημοσύνης ή επίγνωσης. Είναι απλώς ότι στους περισσότερους άνδρες δεν έδειξαν ποτέ πώς να αναγνωρίζουν αυτά τα σήματα. Έτσι, σήμερα θα επιβραδύνουμε τα πράγματα και θα ρίξουμε μια προσεκτική ματιά σε 3 από τους πιο ξεκάθαρους ψιθύρους της γυναικείας επιθυμίας. Αυτές δεν είναι μεγαλοπρεπείς χειρονομίες. Δεν είναι τολμηρές δηλώσεις. Είναι ήσυχα σήματα που αποκαλύπτουν πότε η έλξη έχει ήδη αρχίσει να επικρατεί. Και μόλις αρχίσετε να τα παρατηρείτε, ολόκληρη η κατανόησή σας για την κοινωνική αλληλεπίδραση μπορεί να αλλάξει. Τώρα, αν απολαμβάνετε ήδη αυτή τη συζήτηση, αφιερώστε λίγο χρόνο για να πατήσετε το κουμπί «Μου αρέσει». Βοηθά περισσότερους ανθρώπους να ανακαλύψουν αυτές τις συζητήσεις και επιτρέπει σε αυτό το κανάλι να συνεχίσει να μοιράζεται στοχαστικές, ουσιαστικές γνώσεις σχετικά με τις σχέσεις και την ανθρώπινη ψυχολογία. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε με το πρώτο σήμα. Το πρώτο σημάδι ότι μια γυναίκα μπορεί ήδη να αισθάνεται επιθυμία είναι κάτι απίστευτα απλό αλλά απίστευτα ισχυρό. Το άγγιγμα. Αλλά όχι οποιοδήποτε είδος αγγίγματος. Μιλάω για εκείνες τις στιγμές που μια γυναίκα σας αγγίζει χωρίς προφανή λόγο. Αυτό δεν είναι το τυχαίο άγγιγμα των χεριών. Δεν είναι ένα γρήγορο χτύπημα στον ώμο όπως κάποιος θα μπορούσε να χαιρετήσει έναν συνάδελφο. Είναι κάτι ελαφρώς διαφορετικό. Είναι σκόπιμο, ακόμα και αν δεν συνειδητοποιεί ότι το κάνει. Στην ευρωεπιστήμη, αυτό μερικές φορές αναφέρεται ως έναρξη επαφής. Όταν η έλξη ενεργοποιείται στον εγκέφαλο, το σώμα συχνά αναζητά ανεπαίσθητους τρόπους
για να μειώσει τη φυσική απόσταση μεταξύ δύο ανθρώπων. Το άγγιγμα γίνεται ένα είδος γέφυρας. Φανταστείτε αυτήν την κατάσταση. Στέκεστε σε συζήτηση με μια γυναίκα.